Τα δελφίνια που βλέπετε είναι ερεινοδέλφινα. Είναι το κοινό είδος δελφινιού που συναντάμε στις ελληνικές θάλασσες αλλά και σε όλες τις θάλασσες του κόσμου. Βεβαίως τα δικά μας δελφίνια δεν έχουν έρθει από κάποια θάλασσα ή ωκεανό. Είναι δελφίνια δεύτερης γενιάς και έχουν γεννηθεί στο Εθνικό Θαλάσσιο Μουσείο της Λιθουανίας, από όπου και μεταφέρθηκαν κοντά μας το Μάρτιο του 2010. Τα 7 από τα 11 δελφίνια μας φιλοξενούνται προσωρινά για 6-7 μήνες στο δελφινάριο του Αττικού Ζωολογικού Πάρκου. Έχει να ανακατασκευαστεί το δελφινάριο της Λιθουανίας. Τα υπόλοιπα 4 βεβαίως θα παραμείνουν στο χώρο και μετά. For 6 months more they will keep here. After we will stay only 4 here. They will give back. Mom, don't take all now. After.